Τσακαλάκος τερματοφύλακας ξεκινάει να βγει περίπατο στο ξέφωτο. Παραπήγε λίγο. Εκεί το 13 πιάνει το κεφάλι του, 13-17. Δεν μπορώ να το βγάλω. Σφυρίζει ο διαιτητής το φάουλ μετά την υπόδειξη του επόπτη. Θα ξαναδούμε τώρα λίγο εδώ τη φάση. Κοιτάει δεξιά, κοιτάει αριστερά. Ξανά αριστερά προχωράει. Οπ, κάπου ξεφεύγει. 1-2 και δίνει το φάουλ. Και ακολουθεί μία από τις πιο αστείες εκτελέσεις. 3 επαφές. 1, 2, 3. Το τείχος στα 5 μέτρα, αφού αλλάξανε 3 επαφές, κάναμε την μπάλα. Και ο κοντινότερος αμυντικός στα 5 μέτρα. Όλα αυτά γίνανε στην Πρέμιερ της Ιρλανδίας, στο Daldak Derry.